Γεια σας! Bonjour! Είμαστε και πάλι κοντά σας, μαζί με την Amandine Χατζηθωμά, την Ελισάβετ Ποδηματή, σε ένα ακόμα βίντεο των εκδόσεων Trait d'Union για να σας δώσουμε κάποιες τελευταίες συμβουλές λίγο πριν από τις εξετάσεις. Αυτό το βίντεο μπορείτε να το δείτε και με τους μαθητές σας, καθώς όλες μας οι συμβουλές δίνονται και στα ελληνικά και στα γαλλικά. Alors, les conseils pour réussir aux examens. La veille d'un examen, tu as très bien travaillé, tu es prêt. Il est inutile de réviser à la dernière minute. Et surtout, dors bien. Le sommeil est toujours important pour l'esprit la veille d'une épreuve. Prépare tes affaires pour le lendemain. N'oublie pas ta carte d'identité, ta convocation et une petite bouteille d'eau. Arrive un peu en avance au centre d'examen. Ήρθε λοιπόν η στιγμή των εξετάσεων. Μία πολύ σημαντική συμβουλή όντως είναι να ξεκουραστούμε καλά για να έχουμε καθαρό μυαλό την ημέρα των εξετάσεων. Γι' αυτό το λόγο κοιμάμαι το προηγούμενο βράδυ και ετοιμάζω τα πράγματα που θα χρειαστώ. Την ταυτότητά μου, την πρόσκληση των εξετάσεων, καθώς και ένα μπουκαλάκι νερό. Θα ήταν καλό να φτάσω λίγο νωρίτερα στο εξεταστικό κέντρο για να μην αγχώνομαι. Juste avant l'examen, les dés sont jetés. Remémore-toi ce que ton prof a dit et rappelle-toi le contenu et la durée des épreuves. Rassure-toi, tout va bien se passer, pas de stress et ne panique pas, aie confiance en toi et tu es prêt. Allez, c'est parti. Λοιπόν, η μεγάλη στιγμή έφτασε. Θα πρέπει να νιώθω ασφάλεια και σιγουριά με τον εαυτό μου. Έχω μια σφαιρική γνώση της όλης εξέτασης και θυμάμαι πάρα πολύ προσεκτικά όλα όσα μου είπε ο καθηγητής μου. Έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και δεν αγχώνομαι. Είμαι έτοιμος. Αυτή είναι μεγάλη στιγμή. Pendant l'examen maintenant, pour les épreuves collectives. Pour les 3 épreuves, écoute bien les directives du surveillant et lis attentivement les consignes plusieurs fois. Pour la compréhension orale, après avoir lu les questions, pense à identifier le document. Est-ce une émission de radio, une interview, une annonce? Et à repérer les éléments importants dans l'enregistrement. Écoute bien l'enregistrement. Si tu ne comprends pas tous les mots, ce n'est pas grave. Continue. Il suffit de comprendre le contexte général. Ήρθε η στιγμή λοιπόν που μπαίνω στην αίθουσα και θα πρέπει πάρα πολύ προσεκτικά να ακούω τις οδηγίες των επιτηρητών μου και να διαβάζω όλες τις οδηγίες της κάθε άσκησης. Στα ακουστικά, καλό θα ήταν να εντοπίσω το είδος του κειμένου και αν δεν καταλαβαίνω όλες τις λέξεις, δεν χρειάζεται να με πιάνει πανικός. Μπορώ να καταλάβω το γενικό νόημα και να εντοπίσω την άσκηση και την ερώτηση που μου ζητάει, χωρίς να ξέρω και όλο το λεξιλόγιο του κειμένου. Lors de la première écoute, n'écris rien car tu risques de perdre la suite de l'enregistrement. Commence à répondre pendant la première pause. Lors de la deuxième écoute, tu peux relever des informations et complète tes réponses pendant la deuxième pause. Pour le niveau B2, attention car il y a un exercice d'une seule écoute. Προσοχή πάρα πολύ. Την πρώτη φορά που ακούω το ακουστικό μου, δεν γράφω τίποτα για να μην χάσω τη ροή του κειμένου. Χρησιμοποιώ το χρόνο της πρώτης παύσης για να περάσω τις απαντήσεις μου σε όσες ερωτήσεις είμαι σίγουρος. Κατά τη διάρκεια της δεύτερης ακουστικής κατανόησης, προσέχω να συμπληρώσω τα κενά από τις πληροφορίες που μου λείπουν. Τέλος, συμπληρώνω τις απαντήσεις μου στην δεύτερη παύση με προσοχή και στην εξέταση του Β2 υπάρχει μόνο μία άσκηση μίας ακουστικής κατανόησης. Pour la compréhension de l'écrit maintenant, lis attentivement les questions pour savoir ce qui est demandé, lis le texte en ayant les questions en tête, retrouve les informations et les mots-clés dans le document. Fais attention aux questions à choix multiples. Parfois, il n'y a qu'une seule réponse possible, mais parfois il y en a plusieurs. Si tu ne comprends pas une question, ce n'est pas grave. Passe à la question suivante et surtout, ne perds pas le temps. Pour les niveaux A1 et A2,
Tu peux regarder aussi les illustrations, elles peuvent t'aider. Pour le niveau B1 et B2, note les reformulations dans le document où peuvent se cacher les réponses. Στην κατανόηση του κειμένου τώρα, διαβάζω προσεκτικά τις ερωτήσεις και στη συνέχεια το κείμενο, έχοντας πάντοτε στο πίσω μέρος του μυαλού μου τις ερωτήσεις που διάβασα. Προσπαθώ να εντοπίσω τις απαντήσεις και τις λέξεις κλειδιά μέσα στο κείμενο, έτσι ώστε να οδηγηθώ στις σωστές απαντήσεις. Προσοχή, γιατί υπάρχουν ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής που καμιά φορά δεν επιδέχονται μόνο μία σωστή απάντηση, αλλά περισσότερες. Αν σε κάποια άσκηση ωστόσο δεν καταλαβαίνω μία ερώτηση, περνάω στην επόμενη για να μην χάσω χρόνο και επανέρχομαι αμέσως μετά σε αυτή. Στο επίπεδο τώρα Α1 και Α2 βοηθάει πάρα πολύ αν κοιτάω τις εικόνες των πολλαπλών ερωτήσεων. Ενώ στο επίπεδο Β1 και Β2 εντοπίζω και προσέχω ιδιαιτέρως τις παραφράσεις, τα συνώνυμα, τα αντώνυμα, καθώς μέσα σε αυτά μπορεί να κρύβεται αυτό που ψάχνω. Pour la production écrite maintenant, respecte bien la consigne, le temps donné et le nombre de mots. Pour le niveau A1 et A2, utilise les formules pour accepter, refuser ou remercier, souhaiter, féliciter que tu as apprises pendant ta préparation. Pour le niveau B1 et B2, note ce qui te vient à l'esprit directement sur ton brouillon. Organise tes idées dans un plan structuré. Πολύ ωραία λοιπόν, ήρθε η ώρα για την έκθεση. Διαβάζω καλά την εκφώνηση και προσέχω για να μην ξεπεράσω το χρόνο, τον απαιτούμενο, αλλά και να σεβαστώ τον αριθμό των λέξεων που πρέπει να γράψω. Στο επίπεδο Α1 και Α2 προσπαθώ να χρησιμοποιήσω τις εκφράσεις που έμαθα από τον δάσκαλό μου, πώς να αποδέχομαι ή να αρνούμε μία πρόσκληση, πώς να ευχαριστήσω κάποιον, να του ευχηθώ, να τον συγχαρώ και άλλα πολλά. Στο επίπεδο Β1 και Β2 γράφω πρώτα όλες μου τις ιδέες σε ένα πρόχειρο, όπως μου έρχονται στο μυαλό, και στη συνέχεια τις οργανώνω σε ένα δομημένο πλάνο πριν ξεκινήσω να γράφω. Passons à l'épreuve individuelle, la production orale. Pas de panique. Pour le niveau A1, A2 et B1, vous n'avez que 10 minutes de préparation. Pour le niveau B2, vous avez 30 minutes de préparation. Tout d'abord, on salue l'examinateur avec un grand sourire. Puis, tu lis attentivement l'énoncé présenté et tu soulignes les mots-clés. Si tu ne comprends pas une question de l'examinateur, pas de panique. N'hésite pas à lui demander de répéter ou de parler lentement. Si tu ne trouves pas un mot, pas de stress. Prends le temps de chercher le mot qui te manque ou de simplifier ta phrase. Ήρθε λοιπόν και η ώρα για την προφορική εξέταση. Προσοχή, δεν χρειάζεται άγχος και πανικός. Έτσι κι αλλιώς, στο Α1, Α2 και Β1 έχουμε 10 λεπτά προετοιμασίας και στο Β2 έχουμε 30 λεπτά προετοιμασίας. Αρχικά μπαίνω στην αίθουσα και χαιρετάω τον εξεταστή με ένα χαμόγελο. Και στη συνέχεια, κατά την προετοιμασία μου, διαβάζω προσεκτικά πάλι τις οδηγίες ή και το κείμενο, εντοπίζω τις λέξεις κλειδιά και την κεντρική ιδέα. Δεν αγχώνομαι αν δεν καταλάβω κάποια από τις ερωτήσεις που μου απίφθινε ο εξεταστής. Του ζητάω πολύ ευγενικά να την επαναλάβει ή να μιλήσει λίγο πιο αργά. Αν ψάχνω μια λέξη στα προφορικά και δεν μου έρχεται στο μυαλό μου, μπορώ να πάρω το χρόνο μου να το σκεφτώ ή να επαναδιατυπώσω. Αυτό εξάλλου είναι κάτι σύνηθες που μπορεί να μου συμβεί ακόμα και στη μητρική μου γλώσσα. Évite de répondre par oui ou par non. Développe tes réponses. Surtout, articule bien et respire. À la fin de l'entretien, pense à remercier ton examinateur et évidemment à le saluer. Pour le niveau B1 et B2, pour le monologue suivi, écris juste un plan schématique et non pas des phrases complètes. Donne des arguments, sois créatif, trouve des idées, des exemples pour rendre ta présentation plus vivante. Tu peux jeter un coup d'œil à tes notes tout en regardant l'examinateur. Προσοχή, προσπαθώ να μην απαντώ στις ερωτήσεις που μου κάνει ο εξεταστής με ένα ναι ή με ένα όχι, αλλά να αναπτύσσω τις ιδέες μου. Στο τέλος της εξέτασης, ευχαριστώ και πάλι ευγενικά τον εξεταστή και τον αποχαιρετάω. Για το επίπεδο Β1 και Β2, στην προετοιμασία του προφορικού μου,
πρέπει να φτιάξω ένα πλάνο με τις ιδέες που θέλω να παρουσιάσω. Δεν γράφω ωστόσο όλες τις φράσεις ή τις προτάσεις και την έκθεση. Προσπαθώ να επιχειρηματολογήσω και να είμαι όσο το δυνατόν πιο δημιουργικός γίνεται, βρίσκοντας ωραίες ιδέες μαζί με παραδείγματα, για να κάνω την παρουσίασή μου πιο ζωντανή. Μπορώ, ενώ μιλάω, να κοιτάω τις σημειώσεις μου, αλλά δεν μου επιτρέπεται να διαβάζω από μέσα. De manière générale, pour toutes les épreuves, à l'oral comme à l'écrit, pense à faire des phrases simples. Ne prends pas de risque. Il vaut mieux 3 phrases courtes et correctes qu'une seule phrase trop longue, trop compliquée que l'on ne comprend pas. Είτε γραπτά, είτε προφορικά, πρέπει πάντα να θυμάμαι. Να γράφω ή να κάνω απλές, δομημένες, μικρές προτάσεις. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να αποφύγω τα λάθη ή και το ενδεχόμενο να μην γίνω κατανοητός. Ça y est, après l'examen, ouf, cool Raoul, c'est fini, tu as fait de ton mieux. Maintenant, tu peux décompresser, te détendre, aller retrouver tes copains et attendre sereinement les résultats. Maintenant, tu peux profiter de tes vacances. Άλλη μια εξέταση ήταν και αυτή και έφτασε στο τέλος της. Ώρα λοιπόν για χαλάρωση, για παιχνίδι, για ξεκούραση. Έκανες ό,τι καλύτερο μπορούσες. Δεν μένει παρά να περιμένεις τα αποτελέσματα. Καλή επιτυχία! Bonne chance!